Εσύ εφαρμόζεις τη σωστή ποσότητα αντιλιακού στο πρόσωπο και στο σώμα σου? Πάρα πολλοί άνθρωποι παρατηρώ ότι νομίζουν ότι βάζουν σωστά το αντιλιακό τους, ενώ στην πραγματικότητα εφαρμόζουν πάρα πολύ μικρή ποσότητα. Πάμε να το δούμε. Όταν αναφερόμαστε σε πρόσωπο, μία τόση ποσότητα είναι αρκετή. Όταν θέλω να βάλω και στο πρόσωπο και στο ντεκολτέ λαιμό, τότε βάζω 2 δάχτυλα. Όσον αφορά το σώμα, ψεκάζω παντού, αν είναι κάποιο αντιλιακό σε μορφή σπρέι, και απλώνω ομοιόμορφα να πάει σε όλα τα σημεία του σώματος. Προσοχή να μην παραλείψεις κάποιο σημείο και να μην κάνεις βιαστική τοποθέτηση της αντιλιακής σου κρέμας, γιατί τότε μπορεί να προκαλέσεις μια τοπική βλάβη. Ένας άλλος τρόπος είναι να βάλεις ένα προϊόν στο χέρι σου και να το απλώσεις, ό,τι σε βολεύει καλύτερα. Τώρα λοιπόν έχεις όλα τα στοιχεία για να εφαρμόζεις σωστά και αποτελεσματικά το αντιλιακό σου όλους τους μήνες. Πρώτον, επιλέγεις τον καταλληλότερο δείκτη αντιλιακής προστασίας. Δεύτερον, επαναλαμβάνεις τακτικά την αντιλιακή σου και εφαρμόζεις τη σωστή ποσότητα. Είμαι η Θεοδώρα Νικολαίδου, αισθητικός και κοσμητολόγος. Εάν αυτό το βίντεο σου φάνηκε χρήσιμο, αποθήκευσέ το για να το βρίσκεις εύκολα και ακολούθησέ μας για περισσότερες συμβουλές ομορφιάς και ευεξίας.